Σκοπός λοιπόν της δημιουργίας του ελληνικού ερωτηματολογίου και την ποιότητα της όρασης στην πρεσβειοποία είναι η εκτίμηση της ποιότητας των οπτικών αυτών λειτουργιών, τόσο σε πρεσβείωπες που δεν έχουν υποστεί κάποια χειρουργική παρέμβαση για την διόρθωση της πρεσβειοποίας, όσο και σε αυτούς που έχουν υποστεί κάποιο χειρουργείο. Η μεθοδολογία, το πρωτόκολλο δηλαδή που ακολουθήθηκε για τη δημιουργία του ερωτηματολογίου, περιλάμβανε τα εξής βήματα. Πρώτα, έγιναν συνεντεύξεις ανοιχτού τύπου από τον πληθυσμό στόχο. Τα στοιχεία τα οποία συλλέξαμε καταγράφηκαν λεπτομερώς και από τις ανοιχτές συνεντεύξεις προέκυψαν οι ερωτήσεις κλειστού τύπου με πενταβάθμια δυνατότητα απάντησης. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούμε το ερωτηματολόγιο πιλωτικά σε ένα μέρος του υποέλεγχου πληθυσμού. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει η στατιστική ανάλυση των αποτελεσμάτων της πιλωτικής φάσης για τη διαπίστωση της ισχύως του ερωτηματολογίου και για τη στάθμισή του. Για να πούμε λιγάκι για την επιδημιολογία της πρεσβειοποίας, που έτσι είναι το θέμα μας σήμερα. Καταρχήν, προς έκπληξή μου, δεν υπάρχουν πολλά δεδομένα στη βιβλιογραφία σήμερα. Ενώ όταν πατήσουμε πρεσβειοποία στο PubMed θα έχουμε μερικές χιλιάδες από τις βιβλιογραφικές αναφορές, ενώ για την επιδημιολογία της πρεσβειοποίας θα βρούμε 67 αναφορές. Λέτε είναι αρκετός ο αριθμός, δεν είναι όμως. Αν κοιτάξουμε με λεπτομέρεια, για τις υποανάπτυκτες χώρες κυρίως συζητάμε για μοιοπία, υπερμετροπία, γιατί προφανώς αυτές οι διαθλαστικές ανομαλίες είναι πολύ πιο σημαντικές σε τέτοιες κοινωνίες, γιατί απειλούν ακόμη και τη ζωή του ανθρώπου. Γιατί αν δεν μπορεί να κυνηγήσει, δεν θα φάει και θα πεθάνει. Η πρεσβειοποία λοιπόν έρχεται σαν δευτερεύον παράγοντας και συζητιέται συνήθως στο τελευταίο μέρος αυτών των εργασιών. Αλλά ακόμη και για τις αναπτυγμένες χώρες η πληροφορία είναι αρκετά περιορισμένη. Ανακεφαλαιώντας τις μελέτες για την πρεσβειοποία στις χώρες, ας το πούμε έτσι, του τρίτου κόσμου, υποανάπτυκτες χώρες όπως το λέμε, είναι περισσότεροι από τους μισούς ενήλικες που έχουν πρεσβειοποία από ό,τι αναφέρεται. Επίσης λέμε ότι οι γυναίκες παρουσιάζουν πρεσβειοποία σε αυτές τις κοινωνίες συχνότερα από τους άντρες και είναι πιο σοβαρές αυτές οι πρεσβειοποίες. Τα τελευταία χρόνια έντονο ενδιαφέρον παρουσιάζουν οι ενδοφακοί, οι οποίοι έχουν παρουσιαστεί και βοηθούν στην αντιμετώπιση της πρεσβειοποίας. Το μειονέκτημα αυτών των φακών, μιλάω πάντα από οικονομικής απόψεως, είναι το αυξημένο κόστος σε σχέση με τους συμβατικούς ενδοφακούς, της τάξης των 300 με 500 ευρώ ανά ενδοφακό. Οπότε προκύπτει αυτόματα το ερώτημα αν κάποιος θα επιλέξει, τουλάχιστον και πάντα μιλάω από οικονομικής πλευράς, να τοποθετήσει ένα ενδοφακό με αυξημένο κόστος και αν θα τον συμφέρει εντός εισαγωγικών οικονομικά σε βάθος χρόνου. Από την μελέτη της βιβλιογραφίας, μια απάντηση στο συγκεκριμένο ερώτημα, προσπάθησα να δώσει μια μελέτη η οποία δημοσιεύθηκε πολύ πρόσφατα, τον Ιούλιο, και προσπάθησε να συγκρίνει το κόστος της ένθεσης πολυεστιακών με τους μονοεστιακούς ενδοφακούς σε 4 ευρωπαϊκές χώρες. Τα αποτελέσματα αυτής της έρευνας έδειξαν ότι είναι πολύ λιγότερο δαπανηρό για κάποιον να χρησιμοποιήσει τους πολυεστιακούς ενδοφακούς σε σχέση με τους μονοεστιακούς. Τα ποσά αυτά της διαφοράς κυμαίνονται από 1.741 ευρώ για τη Γαλλία, αλλά ακόμα και για χώρες που τα γυαλιά είναι πολύ πιο φθηνά, όπως η Ισπανία, το ποσό είναι γύρω στα 547 ευρώ. Και η Ισπανία μπορούμε να πούμε ότι είναι μια χώρα η οποία πλησιάζει τα οικονομικά δεδομένα της Ελλάδας.